Ένα όμορφο χαμόγελο ενισχύει τη συνολική μας εμφάνιση. Τα υγιή δόντια μας επιτρέπουν να τρώμε, να μιλάμε και τονώνουν την αυτοπεποίθησή μας. Όμως τα υγιή δόντια δεν είναι κάτι δεδομένο. Σε κάθε ηλικία η τεριδόνα, οι ασθένειες των ούλων ή διάφορα ατυχήματα μπορούν να προκαλέσουν απώλεια των δοντιών, ενώ κάποια μπορεί και να λείπουν εκ γενετής. Η απώλεια ενός ή περισσότερων δοντιών ίσως αλλοιώσει τις διατροφικές μας συνήθειες, την ομιλία, τη συμπεριφορά, αλλά και την εμφάνισή μας. Ευτυχώς στις τελευταίες δεκαετίες τα οδοντικά εμφυτεύματα προσφέρουν μια εξαιρετική λύση, αποτελώντας μια σταθερή βάση για να τοποθετηθούν τα τεχνητά δόντια, που θα δείχνουν και θα λειτουργούν σαν τα φυσικά μας δόντια. Το οδοντικό εμφύτευμα είναι ένα στήριγμα κατασκευασμένο από τιτάνιο υψηλής ποιότητας και καθαρότητας. Το τιτάνιο είναι το πλέον βιοσυμβατό μέταλλο στη φύση. Τοποθετείται εντός του οστού της γνάθου και με την πάροδο του χρόνου ενσωματώνεται με αυτό. Οστεοενσωματώνεται, όπως λένε οι οδοντίατροι. Αφού ολοκληρωθεί η διαδικασία ενσωμάτωσης, μία στεφάνη, μία γέφυρα ή μία οδοντοστοιχεία μπορούν να τοποθετηθούν με ασφάλεια πάνω στα εμφυτεύματα. Σε ορισμένες περιπτώσεις εφαρμόζεται και άμεση φόρτιση, δηλαδή η σχεδόν σύγχρονη τοποθέτηση του εμφυτεύματος και της προσθετικής εργασίας. Με την παραδοσιακή μέθοδο, όταν θέλουμε να αντικαταστήσουμε ένα ή περισσότερα δόντια, είμαστε υποχρεωμένοι να τροχίσουμε 2 τουλάχιστον παρακείμενα, προκειμένου να στηρίξουμε σε αυτά μία γέφυρα. Τα οδοντικά εμφυτεύματα όμως αντικαθιστούν τις ρίζες των δοντιών και αποτελούν σταθερή βάση για τις προσθετικές εργασίες, διατηρώντας έτσι την ακεραιότητα των διπλανών δοντιών. Σημαντικό είναι να αναφερθεί ότι τα εμφυτεύματα αποτελούν τη λύση επιλογής σε περιπτώσεις που απουσιάζουν τα πίσω δόντια, που θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν ως στηρίγματα για τοποθέτηση τεχνητών δοντιών. Εδώ τα εμφυτεύματα μπορούν να αντικαταστήσουν τα δόντια που λείπουν και να χρησιμοποιηθούν ως στηρίγματα για την τοποθέτηση κάποιας γέφυρας. Εμφυτεύματα όμως μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και στις περιπτώσεις που έχουμε εκτεταμένη και ολική απώλεια δοντιών, όπου ενδείκνυει την τοποθέτηση οδοντοστοιχειών. Με τις συμβατικές οδοντοστοιχίες, το οστό υποχωρεί με την πάροδο του χρόνου, με αποτέλεσμα να εμφανίζεται κινητικότητα, πόνος, προβλήματα στη μάστιση, την ομιλία, αλλά και την αισθητική. Στηρίζοντας τις οδοντοστοιχίες σε 2 ή περισσότερα εμφυτεύματα, τα προβλήματα αυτά εκμηδενίζονται. Τα εμφυτεύματα αποτελούν σταθερή βάση για την κινητή οδοντοστοιχεία, ενώ ταυτόχρονα προστατεύεται το οστό της γνάθου. Πριν από την τοποθέτηση των εμφυτευμάτων προηγείται λεπτομερής κλινικός και ακτινολογικός έλεγχος και εκτίμηση του ιατρικού ιστορικού, προκειμένου να επιλεγεί η κατάλληλη τεχνική. Ουσιαστικά η διαδικασία της εμφύτευσης δεν είναι πολύπλοκη, γίνεται στο οδοντιατρείο με τη χρήση τοπικής αναισθησίας. Το εμφύτευμα τοποθετείται μέσα στο οστό και παραμένει έως ότου ολοκληρωθεί η διαδικασία της οστεοενσωμάτωσης. Για τη μεταβατική αυτή περίοδο, ο οδοντίατρος κατασκευάζει και τοποθετεί μια προσωρινή οδοντοστοιχεία, κυρίως για αισθητικούς λόγους. Αφού γίνει η ενσωμάτωση, το εμφύτευμα αποκαλύπτεται και είναι πλέον έτοιμο να δεχθεί την προσθετική εργασία, τη στεφάνη, τη γέφυρα ή την οδοντοστοιχεία. Όπως και για τα φυσικά δόντια, η συντήρηση των εμφυτευμάτων απαιτεί τη σωστή στοματική υγιεινή σύμφωνα με τις οδηγίες του οδοντιάτρου. Τα εμφυτεύματα είναι μια θεραπευτική λύση, αποτέλεσμα επιστημονικής έρευνας κορυφαίων επιστημόνων για πολλές δεκαετίες και επιτυχούς κλινικής χρήσης χιλιάδων οδοντιάτρων και ειδικών. Σήμερα τα εμφυτεύματα είναι μια απλή και ανώδυνη εφαρμογή. Μας παρέχουν αυξημένη μαθητική ικανότητα, άνεση, αυτοπεποίθηση και σίγουρα μια καλύτερη ποιότητα ζωής.